Καθηγητής ο κύριος Χατζηχρήστου δεν είναι εδώ ακόμα. Κύριε Τσιτουρίδη, κύριε Διευθυντά, να αρχίσουμε. Το δεύτερο τμήμα της ομιλίας έχει δύο τμήματα. Το πρώτο τμήμα είναι μια προσπάθεια χαρακτηρισμού της νεοπλασίας στον όρχη. Το δεύτερο έχει σχέση με τα προβλήματα στην σταδιοποίηση. Η δεύτερη ομιλία. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι, η πρώτη ομιλία. Θα κάνουμε λίγο γρήγορα για να προλάβουμε, αν μπορέσουμε να επιτροχάδι να πούμε δύο λόγια και για τα προβλήματα της σταδιοποίησης που είναι και κλινικά πιο ωφέλιμα. Προσπάθεια λοιπόν χαρακτηρισμού της βλάβης. Η ανίχνευση μιας βλάβης με τους περίχους, όπως είδατε, είναι πολύ εύκολη πια. Είναι θέμα δηλαδή το οποίο δεν μας απασχολεί, η ανίχνευση μιας βλάβης, όσο μικρή και αν είναι. Το πρόβλημα λοιπόν είναι στη συνέχεια στον χαρακτηρισμό της βλάβης, της νεοπλασίας. Γι' αυτό αυτά τα οποία χρησιμοποιούμε εμείς για τον χαρακτηρισμό της βλάβης, να πούμε δηλαδή ότι πρόκειται για σεμίνωμα, να πούμε ότι πρόκειται για ευρικό καρκίνωμα, είναι τα διαφραγμάτια, η αγγείωση, η παρουσία κυστικών και νεκροτικών χώρων, η σχέση με την ηλικία και η σχέση με την κλινική εικόνα. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται με τα διαφραγμάτια. Τα διαφραγμάτια έχει βρεθεί ότι διαφραγμάτια μέσα στην νεοπλασία, μέσα στον βλάβη, είναι ένα συχνό φαινόμενο το οποίο παρατηρείται στο σεμίνωμα. Έτσι λοιπόν, τα διαφραγμάτια με μεγάλη βεβαιότητα μπορούν να μας χαρακτηρίσουν μία βλάβη σαν σεμίνωμα. Προσέξτε όμως το λεπτό σημείο. Μπορεί να έχουμε σεμίνωμα και να έχουμε και έναν άλλον όγκο. Να έχουμε δηλαδή έναν μεικτό όγκο. Γι' αυτό θέλει μεγάλη προσοχή. Και γι' αυτό μειώνεται η αξιοπιστία της ανίχνευσης των διαφραγματίων. Είναι μείον αυτό. Επαναλαμβάνω, διαφραγμάτια, χαρακτηριστικό σεμινώματος. Προσοχή. Μπορεί να δούμε μεικτούς όγκους που έχουν μεγάλη έκταση σεμινώματος και να έχει κάτι άλλο. Να έχει τεράτωμα. Να έχει ευρικό καρκίνωμα. Γι' αυτό, με αυτό το σκεπτικό της προσοχής, τα διαφραγμάτια δείχνουν τάση χαρακτηρισμού μιας βλάβης σαν σεμίνωμα. Εδώ λοιπόν βλέπετε τον όγκο. Εδώ είναι το φυσιολογικό παρέχημα. Μια φλουδούλα λοιπόν. Δέστε τα διαφραγμάτια που υπάρχουν. Αγγείωση ήπια. Μπορεί να τον μπερδέψεις και να πεις ότι είναι ένα φυσιολογικός όρχης, ηλικιωμένο με ταϊνό διαφραγμάτια. Όμως, όλος ο όρχης πριν μιας φλούδας είναι παθολογικός. Και δέστε τα διαφραγμάτια, πώς γίνονται. Έχει καταληφθεί όλος ο όγκος και το σεμίνωμα. Διαφραγμάτια είναι αυτό που σας έλεγα στην πρώτη ομιλία. Προσέξτε τα ταϊνώδη διαφραγμάτια, μη σας ξεγελάσουν. Και ιστολογική. Δέστε τον εινώδη συντετικό ιστό και τα διαφραγμάτια που υπάρχουν μέσα. Η αγγείωση. Στην αγγείωση γίνεται μια μεγάλη ανακατοσούρα, ένας μεγάλος δέδαλος με θετικά αρνητικά συμπέρασμα, ένα και μοναδικό. Ότι με την αγγείωση δεν μπορείς να βγάλεις άκρη. Μπορεί ένα σεμίνωμα να είναι μικρό, να έχει πλούσια αγγείωση,
παρά τον γενικό κανόνα ο οποίος υφίσταται εδώ και με τον οποίο δεν συμφωνώ καθόλου. Είναι ένας γενικός κανόνας στον οποίο δεν συμφωνώ. Μπορεί να έχουμε μικρή βλάβη κάτω από το 1,6 εκατοστά και να είναι πολύ πλούσια σε αγκύωση και να έχουμε ένα σημείωμα τεράστιο το οποίο έχει αραιή αγκύωση. Είδαμε προηγουμένως το σημείωμα. Αυτό που είναι στάνταρ όσον αφορά την αγκύωση είναι κυρίως το λέμφωμα. Όπου το λέμφωμα είναι αγκυοβρυθές μέσα στον όζο του λεμφώματος. Στη δελευχαιμία που διηθείται όλο σχεδόν ο όρχης και εκεί έχουμε αυξημένη αγκύωση. Συνεπώς, αυξημένη αγκύωση, το μόνο στάνταρ είναι το λέμφωμα. Σε όλα τα άλλα, μικρό, μεγάλο κτλ, μπορεί να έχουμε αγκύωση και μπορεί να μην έχουμε αγκύωση. Μεγάλο, μπορεί να έχουμε μεγάλη αγκύωση, πλούσια αγκύωση, μπορεί να έχουμε και φτωχή αγκύωση. Συνεπώς, δεν χαρακτηρίζεται μία βλάβη, κάτι εμέ, από την αγκύωσή του. Δεν είναι δηλαδή κριτήριο χαρακτηρισμού πλην της περιπτώσεως του λεμφώματος. Στο λέμφωμα όμως, δεν μπορεί να πεις ότι είναι λέμφωμα όταν έχει μία αιστεία ή δύο αιστείες. Πρέπει να είσαι βέβαιος ότι υπάρχει λεμφαδενοπάθεια και κάπου αλλού. Δηλαδή στο πρωτοπαθές λέμφωμα είναι λίγο δύσκολο. Θα μου πεις είναι σπάνιο το πρωτοπαθές λέμφωμα, αλλά είναι δύσκολο. Ευρικό καρκίνωμα. Δέστε την αγκύωση, λίγο πλουσιότερη από το φυσιολογικό. Μικρός όγκος σχετικά. Πάλι ευρικό καρκίνωμα, μεγάλος όγκος. Πιο φτωχή αγκύωση. Εδώ υπάρχει μεγάλη αγκύωση. Αιμορραγικά στοιχεία χαρακτηριστικά του ευρικού καρκινώματος. Ένα άλλο περιστατικό, δέστε εδώ πέρα. Όλη η περιοχή με φτωχή αγκύωση. Γύρω-γύρω έχει όμως σχετικά πλούσια αγκύωση. Είναι ένα σεμείνωμα, είναι αυτό που σας είπα προηγουμένως, ότι έχει μικρά σεμινώματα με πλούσια αγκύωση, μεγάλα χωρίς αγκύωση, συνεπώς δεν είναι κριτήριο η αγκύωση. Ο όγκος από κύτταρα του Leydig, βλέπετε ότι έχει πλούσια αγκύωση, συγγνώμη, έχει πλούσια αγκύωση εδώ. Βλέπουμε και κάτι άλλο τώρα, ότι έχει και κάψα γύρω-γύρω. Συνεπώς, μορφολογικό κριτήριο της κάψας, πλούσια αγκύωση, μας πάει στη σκέψη, μη τυχόν είναι και Leydig. Όμως δεν μπορούμε να χαρακτηρίσουμε τη βλάβη από την αγκύωση. Η ίδια βλάβη, δέστε με την ελαστογραφία, τη σκληρότητα εδώ, της βλάβης, υπέρηχος, ναι, θα πούμε δύο λόγια για την ελαστογραφία. Δέστε τη σκληρότητα της βλάβης. Στην ελαστογραφία όλες οι εγκόμορφες βλάβες έχουν δείχτη σκληρότητος αρκετά υψηλό. Πολύ υψηλότερο από ό,τι έχουμε με την, στον υγιή ορχικό ιστό. Είναι μια μέθοδος υπερηχογραφική όπου βλέπουμε την παραμόρφωση του ιστού δίνοντας συγκεκριμένη ηχητική ενέργεια. Η ελαστογραφία λοιπόν δείχνει τη σκληρότητα της βλάβης και όλοι οι όγκοι διαπιστώθηκε ότι έχουν αυξημένη σκληρότητα. Εδώ με το μπλε το χρώμα είναι η μαλακή ιστή, με το κόκκινο το χώμα είναι η σκληρή ιστή. Και βέβαια μπορεί να πάρει κάποιος και ένα ιστόγραμμα εδώ και μπορεί να δει το λόγο της σκληρότητας μεταξύ του υγιούς παραχήματος και της βλάβης. Μια άλλη βλάβη, δέστε με πλούσια αγκύωση, είναι παιδάκι αυτό, δέστε τι εννοούμε πλούσια αγκύωση, είναι ένα περιστατικό με λέμφωμα, εντάξει, δέστε πόσο πλούσια αγκύωση έχει το λέμφωμα. Αλλά μπορεί κάποιος να πει ότι είναι λέμφωμα βλέποντας αυτή τη βλάβη που έχει μόνο πλούσια αγκύωση? Ασφαλώς και όχι. Πρέπει να βρούμε λεφαδένες, πρέπει να δούμε η διάγνωση από τους λεφαδένες και όχι από εδώ. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε αργότερα είναι η παρακολούθηση της κατάστασης του όρχεως. Γιατί αυτή η βλάβη εξαφανίζεται τελείως και επανέρχεται ο όρχης στο φυσιολογικό. Βλέπετε λοιπόν το λέφαμα, τη βιοψία. Ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι η κυστική όγκη και οι νεκρώσεις.
Όταν λέμε κυστικοί χώροι, εδώ πρέπει να πούμε κάτι. Ότι κυστικοί χώροι δεν υπάρχουν σε κανένα απολύτως νεόπλασμα πλην του τερατώματος. Στο τεράτωμα υπάρχουν αληθείς κυστικοί χώροι. Με επιθήλιο. Αντίθετα, νεκρώσεις υπάρχουν παντού. Και μολονότι στο σεμίνωμα λένε ότι το σεμίνωμα δεν κάνει νεκρώσεις, μπορούμε να δούμε εκτεταμένες νεκρώσεις σε ορισμένα σεμινώματα. Γι' αυτό και αληθείς κύστες οδηγούν στο τεράτωμα, νεκρωτικοί χώροι δεν οδηγούν πουθενά. Δεν μπορούμε να χαρακτηρίσουμε τίποτε. Δέστε μια βλάβη που είναι ένα σεμίνωμα με μικροληθίαση, δέστε το τεράστιο νεκρωτικός χώρος, φαίνεται και με υψηλό σήμα στην ΤΑΒ2, δέστε το νεόπλασμα εδώ με χαμηλό σήμα και δέστε τις νεκρώσεις με υψηλό σήμα. Έτσι, σε μήνυμα. Ένα άλλο κριτήριο το οποίο πρέπει να σκεφτούμε είναι η σχέση της ηλικίας με την βλάβη. Δηλαδή, παιδική ηλικία. Πρέπει να σκεφτόμαστε να έχουμε τον κοινό νου. Ποιοι είναι οι πιο συχνοί όγκοι στην παιδική ηλικία? Τεράτωμα, όγκος, απολιγητικό ασκό. Και μάλιστα κάτω από τα 2 χρόνια τα περισσότερα παιδιά έχουν όγκο απολιγητικό ασκό. Αντίθετα, η μεγάλη μάζα της νεοπλασίας είναι στη 2η και 3η δεκαετία. Σπερματικό σεμίνωμα. Ποια είναι μεγαλύτερες ηλικίες? Φτάνει τα 50. Λέβωμα, κοκκιταρικός όγκος, έχει 2 πικ. Ένα στην νεαρά ηλικία, ένα στους ενήλικες. Έτσι λοιπόν, μπορεί κάποιος να προσδιοριστεί προς τη βλάβη και να αναζητήσει εκ των υστέρων στοιχεία χαρακτηρισμού της βλάβης. Μια βλάβη, πλούσια αγκίωση, δέστε ξεχωρίζει εδώ, σαν νεαρό παιδί, έτσι, με 3 χρονών, ο όγκος έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλος, δέστε τη σκληρότητα εδώ της βλάβης, τη βάλαμε στην ελαστογραφία, δέστε τη σκληρότητα της βλάβης, με μπλε, μπορεί να αλλάξει, είπαμε, την κλίμακα, εδώ έχουμε αλλάξει την κλίμακα, το μπλε είναι το σκληρό. Έτσι, μπορεί να αλλάξει ό,τι θέλεις να κάνεις με την ελαστογραφία, να παίζεις με τα χρώματα. Και βλέπετε πόσο σκληρός είναι αυτός ο ιστός, έτσι, πόσο μπλε είναι αυτός ο ιστός. Και η ιστολογική, βλέπετε τον όγκο από το λεγκυθικό ασκό, παιδική ηλικία, ένα άλλο περιστατικό με λέμφωμα, δέστε το λέμφωμα, με πλούσια αγκίωση στον όζο μέσα, και οι 2 όρχες, και ο δεξιός και ο αριστερός, πάνω είναι ο ένας, κάτω είναι ο άλλος, δέστε εδώ όλη η περιοχή πάση, εδώ βλέπετε πάση κατά όζος, αλλά δέστε την πλούσια αγκίωση που έχει το λέμφωμα. Τώρα, υπάρχουν ορισμένες ερωτήσεις που απεικονιστικά πρέπει να πούμε 2 λόγια. Ποιες είναι αυτές οι ερωτήσεις σε σχέση με την απεικόνιση και την νεοπλασία? Ποια είναι η σχέση της μικρολιθίας με την νεοπλασία? Γιατί εμπλεκόμαστε κι εμείς οι ακτινολόγοι στη διαδικασία παρακολούθησης αυτών των ασθενών. Ποια είναι η σχέση της κρυψορχίας με την νεοπλασία? Τι είναι η ελαστογραφία, να σας πούμε 2 λόγια για να σας μείνει τι είναι η ελαστογραφία, για να μην ακούτε και φαντασιώνεστε ορισμένα πράγματα, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Και να πούμε και 2 λόγια για το ρόλο της μαγνητικής τομογραφίας, την επέκταση της νεοπλασίας και την αξιολόγηση της θεραπευτικής αγωγής. Μικρολιθίαση. Ο σχετικός κίνδυνος ανάπτυξης κακοήθειας σε έδαφος μικρολιθίασης έχει βρεθεί ότι είναι 21,6 φορές περισσότερος από τον γενικό πληθυσμό. Όταν η μικρολιθίαση συνδυάζεται με άλλους παράγοντες, τότε ο κίνδυνος αυξάνει. Όμως, είναι ένα δίλημα τι θα κάνεις με αυτούς τους ασθενείς. Πώς θα τους παρακολουθήσεις. Άλλοι προτείνουν τα μεν, άλλοι προτείνουν τα δε με τη μικρολιθίαση. Αυτό το οποίο είναι δεδομένο και στάνταρ είναι ότι αυτοί οι ασθενείς, όπου εκτός από τον ένα παράγοντα της μικρολιθίασης έχουμε και άλλους παράγοντες, πρέπει να παρακολουθούν. Αυτοί που έχουν
μόνο παράγοντα μικρολιθίασης. Υπάρχουν συγγραφείς που προτείνουν το Α, αφήστε τους ήσυχους. Υπάρχουν συγγραφείς που προτείνουν το Β, παρακολουθήστε τους ανά 2 χρόνια. Υπάρχουν συγγραφείς που λένε παρακολουθήστε τους ανά 3 χρόνια ή κατέτος. Το στάνταρ λοιπόν είναι ότι συνδυασμός της μικρολιθίασης και με άλλους παράγοντες ανάπτυξης καρκίνου που έχουν οι ασθενείς, πρέπει αυτοί οι ασθενείς να παρακολουθηθούν. Εδώ βλέπετε την μικρολιθίαση και βλέπετε την ανάπτυξη ενός όγκου. Μέσα βλέπετε ακόμα και μέσα στον όγκο την μικρόλιθους και την πλούσια αγγείωση του νεοπλάσματος. Έτσι, βλέπετε ότι είναι ένα σεμίνωμα. Η μικρόλιθη τη βλέπετε ανάμεσα στην νεοπλασματική μάζα. Και δέστε εδώ, μέσα στην νεοπλασία, μέσα στην νεοπλασία μπορεί να δει κανένας και τους μικρόλιθους. Αυτή είναι η μικρόλιθη. Είναι μέσα στα σπερματικά σωληνάρια. Πιστεύετε ότι είναι απ' έξω και μετά ενθυλακώνονται μέσα στον αυλό των σπερματικών σωληναρίων. Είναι αυτός εδώ ο μικρόλιθος. Έτσι, αυτή εδώ η μικρόλιθη. Εδώ βλέπει κανένας τα εινούδια φραγμάτια του σεμινώματος. Και βέβαια, η μικρόλιθη είτε είναι μέσα στην νεοπλασία, είτε αποθούνται από την νεοπλασία. Γι' αυτό υπάρχουν 2 πρότυπα σε σχέση με την νεοπλασία και τη μικρολιθίαση. Το ένα, όπως είδαμε προηγουμένως, έχει τους μικρόλιθους και μέσα στην νεοπλασία. Το άλλο, το νεόπλασμα, αποθεί τη μικρολιθίαση, μαζεύονται γύρω-γύρω από το νεόπλασμα, πέρα της κατανομής που έχουν γενικά. Ένα άλλο περιστατικό με μικρολιθίαση, δέστε πώς αποθήθηκαν αυτοί οι μικρόλιθοι στην περιφέρεια. Να είναι η νεοπλασία. Τους βγάλαμε εδώ μια ακτινογραφία σε ένα μαστογραφικό φιλμ. Βλέπετε το κενό της νεοπλασίας. Και εδώ είναι το χειρουργικό παρασκεύασμα με τον όγκο. Το βλέπετε εδώ τον όγκο. Και οι μικρόλιθοι, μπορώ να σας βρω κάποιο μικρόλιθο. Όχι, δεν υπάρχει εδώ πέρα. Βλέπετε όμως τις αιμορραγικές διαποτίσεις στα νεοπλασματικά κύτταρα που είναι χαρακτηριστικό του ευρικού καρκινώματος. Ένα άλλο περιστατικό, δέστε δύο όζους. Υπάρχουν 2 όζοι, ένας και ένας δύο. Έδαφος μικρολιθίασης. Εντάξει, βλέπετε τους μικρόλιθους στο ιστολογικό παρασκεύασμα του ενός όζου. Ο ένας όζος είναι ευρικό καρκίνωμα, το άλλο είναι σεμίνωμα. Δέστε και στο σεμίνωμα εδώ τους μικρόλιθους που είναι μέσα στη βλάβη. Εδώ θα σας δείξω ένα περιστατικό που παρακολουθούσα εγώ ο ίδιος και το οποίο εξελίχθηκε σε νεοπλασία. Είχε όμως και άλλους παράγοντες. Είχε και άλλους επιβαρυντικούς παράγοντες. Γι' αυτό και το παρακολουθούσαμε. Δέστε λοιπόν το ίδιο περιστατικό, το ίδιο περιστατικό το βλέπετε το 2005, βλέπετε τους 2 όρχες. Το 2008 τον Απρίλιο, ο ένας όρχης είναι φυσιολογικός, στον άλλο όρχιο δέστε ένα νεόπλασμα. Βλέπετε το νεόπλασμα και βέβαια ήταν ένα σεμίνωμα. Βλέπετε εδώ στη χρώση, εδώ εδώ βλέπετε την απεικόνιση των μικρολίθων σε ένα μαστογραφικό φιλμ που είναι ευαίσθητο και βλέπετε το σεμίνωμα, βλέπετε τα διαφράγματα που κάνει το σεμίνωμα που είπαμε προηγουμένως με εινώδη συντηρητικό ιστό, εδώ είναι η χρώση κερατίνης και τους μικρόλιθους που υπάρχουν μέσα στη μάζα του σεμινώματος. Ένα δεύτερο ερώτημα είναι η σχέση της κρυψορχίας με την νεοπλασία. Είναι γνωστή λοιπόν η σχέση της κρυψορχίας με την νεοπλασία. Ποιος είναι ο σχετικός κίνδυνος ανάπτυξης, είναι 48 φορές μεγαλύτερος από τον γενικό πληθυσμό. Η θέση δε του κρυψορχικού όρχεως είναι πολύ σημαντική, γιατί ειδικά για τον ενδοκυλιακό όρχη είναι ο επιπολασμός ανάπτυξης της νεοπλασίας είναι πολύ πιο μεγάλος. Είναι 5 φορές πιο μεγάλος από ό,τι βρίσκεται από ένα βουβονικό κρυψορχικό όρχη. Θέλει λοιπόν προσοχή και εδώ. Και επίσης
και ένας ατροφικός κρυψορχικός όργης. Και αυτός είναι πρόβλημα. Και ο δε σχετικός κίνδυνος ανάπτυξης στον φυσιολογικό ετερόπλευρο όρχη είναι περίπου σε ένα ποσοστό 8-15% σε χρονική περίοδο 15 ετίας. Έτσι λοιπόν, χρειάζεται πολύ μεγάλη διερεύνηση σχολαστική σε έναν κρυψορχικό όρχη, ο οποίος έχει και άλλους επιβαρυντικούς παράγοντες. Βλέπουμε εδώ ένας όρχης με νεοπλασία, μεγάλο στο όσιο. Βλέπετε πλήρης αποδιοργάνωση, αραιή αγκίωση. Είδατε τι λέγαμε για την αγκίωση προηγουμένως. Και ένας άλλος όρχης, κρυψορχικός και αυτός, άνω μυογενής. Εδώ είναι, δέστε την μεταβολή του σήματος του λευκού που λέγαμε, που αντικαταστάθηκε από ένα νεόπλασμα, αλλά δέστε εδώ και τον κρυψορχικό όρχη που είναι πιο μέσα στο βουβονικό πόρο, δέστε πως όλος ο κρυψορχικός όρχης που είναι ατροφικός, όλος έχει αντικατασταθεί από παθολογικό ιστό, είναι μια νεοπλασία συγχρόνως και στους δύο όρχες, και στον ενδοοσχεϊκό και στον άλλο όρχη. Ο δεξιός όρχης λοιπόν ήταν σε μείνωμα, ο αριστερός όρχης επίσης σε μείνωμα, βλέπετε τα διαφράγματα και οι δύο σε μηνώματα. Ένας άλλος κρυψορχικός όρχης, δέστε ο ένας ατροφικός όρχης, βλέπουμε εδώ πασβεστώσεις εδώ, είναι ευρικό καρκίνωμα αυτό, ο άλλος δέστε διωγγώθηκε πάρα πολύ, έχει διαφράγματα που είπαμε, με μάζες νεοπλασματικές μέσα σε μηνώματος, κοντά στο μεσάβλιο, δέστε τεράστιος, δέστε τα διαφράγματα που λέγαμε χαρακτηριστικά του σεμινώματος. Τώρα λοιπόν, ο ένας κρυψορχικός όρχης είναι ευρικό καρκίνωμα, ο άλλος σεμίνωμα. Σεμίνωμα, ευρικό καρκίνωμα. Έτσι βλέπετε στο ευρικό καρκίνωμα τις χαρακτηριστικές αιμορραγικές διαποτίσεις που έχει μέσα το πλακάκι. Αυτά λοιπόν όσον αφορά τον κρυψορχικό όρχη. Και πάμε στο κεφάλαιο, ένα καινούριο κεφάλαιο που είναι υποδιερεύνηση ακόμα. Σε όλα τα συνέδρια γίνεται μεγάλος δώρος για τη χρήση της ελαστογραφίας σε σχέση με τα διάφορα παρχηματικά όργανα. Προσπαθούμε να βρούμε την σκληρότητα ενός ιστού. Φερρυπίν στο ύπαρξο προσπαθούμε να δούμε την ίνωση που έχει ένα κυρωτικό έδαφος και γίνονται ελαστογραφικές μελέτες υπερηχογραφικές στο ύπαρ, στο θυροειδή και στον όρχη. Στον όρχη βρίσκονται ακόμα σε πειραματικό στάδιο. Εμείς όλα τα περιστατικά με καρκίνους του όρχιος έχουν καμιά κατοστή τελευταία που είδαμε, όλα δεικνύουν ότι όλα τα νεοπλάσματα του όρχιος, ανεξαρτήτως επιθετικότητος, έχουν αυξημένη, πολύ αυξημένη σκληρότητα σε σχέση με το υγιές ορχικό παρέχημα. Έτσι λοιπόν, χρησιμοποιούμε πάντοτε στο τέλος της εξέτασης και αφιερώνουμε λίγο χρόνο παίρνοντας μερικές εικόνες ελαστογραφίας. Συγγνώμη λίγο, για την ελαστογραφία υπάρχουν κάποια μηχανήματα με τα οποία μπορείτε να την κάνετε? Όλα τα σύγχρονα μηχανήματα έχουν λογισμικό για ελαστογραφία. Δεν υπάρχει σύγχρονο μηχάνημα το οποίο να βγήκε την τελευταία τριετία και να μην έχει ελαστογραφία. Εντάξει. Ελαστογραφίες υπάρχουν πολλών μορφών. Είναι η όσεως και παραμορφώσεως, τα οποία, εν πάση περιπτώσει, δίνει του παρόντος. Αυτό που ο γενικός κανόνας είναι... Έχουν διαφορά. Υπάρχουν διαφορά στις διάφορες... Μικροδιαφορές. Όχι ουσιαστικές. Όχι. Άρα την ελαστογραφία να την εμπιστευόμαστε ανεξάρτητα σε ποιο μηχάνημα έχει γίνει. Ανεξαρτήτως σε ποιο μηχάνημα έχει γίνει, απλώς υπάρχει ένας γενικός κανόνας ότι οι νεοπλασίες δεικνύουν πολύ μεγαλύτερη σκληρότητα σε σχέση με το υγιές ορχικό παρέχημα. Μέχρι εδώ και σταματάμε. Ο βαθμός σκληρότητος που θα μπορούσε να χαρακτηρίσει ένα νεόπλασμα, ακόμα βρίσκεται υπό διερεύνηση. Εμείς δηλαδή, παίρνοντας τους βαθμούς σκληρότητας στο μαστό και στο θυροειδή, πέσαμε
απολύτως έξω. Τώρα κάναμε έναν έλεγχο αναδρομικά με τα 100 περιστατικά που κάναμε ελαστογραφία, να βγάλουμε έναν μέσο όρο σκληρότητος κατά ιστολογική κατανομή και κατά βαθμό ανομοιογένειας στον υπέρυγο. Είμαστε όμως πελαγωμένοι στην κυριολεξία. Αυτό λοιπόν που πρέπει να μας μείνει εδώ προς στιγμή, σε άλλη ομιλία, σε ευθετότερο χρόνο, μπορεί να υπάρχουν πιο εγκυρότερα στοιχεία. Αυτό που υπάρχει τώρα δεδομένο είναι ότι όλοι οι όγκοι δεικνύουν πολύ μεγαλύτερη σκληρότητα συγκριτικά με το υγιές παρέχημα. Ένας μεγάλος όγκος, το βλέπετε εδώ πέρα, λίγο υγιές παρέχημα, και βλέπετε εδώ την ελαστογραφία, εδώ βλέπετε την σκληρότητα, το heart τώρα είναι με κόκκινο, έτσι το γυρίσαμε εμείς στο κόκκινο, να τη βλάβη, ήταν ένα σεμίνωμα. Εδώ βλέπετε μια άλλη βλάβη, εντάξει, σεμίνωμα, δέστε εδώ τον όγκο με σχετικά πλούσια αγγείωση, κάνουμε την ελαστογραφία και δείτε πόσο έντονη σκληρότητα υπάρχει, είναι κατακόκκινο. Το λίγο υγιές παρέχημα που υπάρχει εδώ, το βλέπετε με μπλε. Είναι στο μαλακό ιστό, πιο πάνω. Με heart, soft tissue, heart tissue, είναι το κόκκινο λοιπόν εδώ κάτω, δεικνύει το βαθμό σκληρότητος. Είναι έντονο, σκληρό το νεόπλασμα αυτό. Ένα άλλο νεόπλασμα, ένα ευρικό καρκίνωμα μεικτής υφής με σεμίνωμα. Δέστε την αγκιοβρύθειά του, είναι αυτό εδώ. Κάνουμε την ελαστογραφία, δέστε εδώ τη βλάβη. Είναι έντονο, σκληρό. Μια πολύ μικρή βλάβη. Δέστε, πάρα πολύ μικρή βλάβη, πάρα πολύ μικρή βλάβη. Εδώ είναι, συγγνώμη, εδώ. Νάτι, μόλις διακρίνεται, εδώ. Με πλούσια αγγείωση, ένα ευρικό καρκίνωμα και δέστε πόσο εντυπωσιακά φαίνεται στην ελαστογραφία. Βλέπετε. Έντονο σκληρό σε ένα περιβάλλον μαλακού ιστού. Δέστε εδώ το θαλασσί, το μπλε, είναι μαλακός ιστός, το κόκκινο εδώ είναι σκληρός ιστός. Και βέβαια πειραματιζόμαστε εμείς στους δείχτες σκληρότητος, παίρνοντας ένα ιστόγραμμα εδώ, παίρνουμε ένα ιστόγραμμα εδώ της βλάβης συγκριτικά με το υγιές ορχικό παρέχημα, αλλά δυστυχώς ακόμα είμαστε σε μια κατάσταση χάους. Γιατί οι λόγοι, οι αναλογίες έχουν μεγάλη ευρεία διακύμαση και είμαστε συνήθως σε λάθος δρόμο. Αυτό που είναι όμως κυρίαρχο είναι ότι όλοι οι όγκοι δείχνουν στη λαστογραφία μεγάλο βαθμό σκληρότητος. Αυτά όσον αφορά την ελαστογραφία. Να προχωρήσουμε λίγο γρήγορα για το ρόλο της μαγνητικής τομογραφίας. Η μαγνητική τομογραφία, κυρίως επαναλαμβάνω, προσφέρει με την TAV2 ακολουθία. Το είπαμε και στην αρχή, είναι μια ακολουθία που μεγαλώνει, αναδεικνύει τα υδαρή στοιχεία και ενώ είναι νεοπλασία, χαμηλώνει το νερό. Χαμηλώνει το νερό, χαμηλώνει το σήμα και έτσι λοιπόν έχουμε υψηλό κοντράστ μεταξύ υγιούς παρεχήματος και νεοπλασίας. Η TAV2 λοιπόν ακολουθία μας βοηθάει γιατί ανοιχνεύει πάρα πολύ καλά τη βλάβη. Όμως αφελής χρόνια γιατρός που ασχολείται με τους υπερήχους μπορεί να πει κάλλιστα ότι με τα καινούργια μηχανήματα δεν χρειάζεται να κάνουμε μαγνητική τομογραφία για την ανίχνευση μια βλάβης. Ο υπέρηχος μας τον αναδεικνύει ακόμα και σε χιλιοστά η βλάβη να είναι. Συνεπώς ο ρόλος της μαγνητικής τομογραφίας κάτε με όσον αφορά την ανίχνευση των χαρακτηρισμών της βλάβης είναι συμπληρωματικός. Είναι συμπληρωματικός. Παραλαμβάνω το σημείο κλειδί για το μαγνήτη είναι η λύθηση της συνόδους κάψας η οποία αναδεικνύεται και με τους υπερήχους γιατί είπαμε πώς φαίνονται τώρα με τους καινούργιους υπερήχους τα στρώματα αυτά αλλά και με την μαγνητική τομογραφία γιατί κάνει κοντράστ. Ο ινώδης συντόνας που έχει λίγα νερά,
λίγα μόρια ανεδίδατος και έχει χαμηλό σήμα με το υδαρές οχικό παρέχημα. Έτσι λοιπόν, μόνο σε αυτό το σημείο βοηθάει για να αναδείξει την τοπική διήθηση του εινόδους χιτώνα. Σε ορισμένους ασθενείς, γι' αυτό είπα συμπληρωματικά, βοηθάει και κάτι άλλο. Γιατί είναι ασθενείς που λόγω κατασκευής δεν μπορούμε να δούμε λίγο παραπάνω από την επιδημίδα. Λίγο παραπάνω δηλαδή προς τον σπερματικό τόνο. Να δούμε δηλαδή αν επεκτάθηκε η διήθηση προς τα εκεί. Γι' αυτό και λέμε σε αυτούς τους ασθενείς, είναι καλό να κάνουμε συμπληρωματικά και μια μαγνητική τομογραφία. Μας δείξει τη διήθηση, την επέκταση του νεοπλάσματος. Μια ερώτηση, κύριε συνάδελφε. Ναι. Ναι, έχω μια διαφωνία όσον αφορά. Νομίζω ότι δεν μας ενδιαφέρει προεγχειρητικά αν έχει διθύσει τον εινόδη την επιδημίδα. Ούτως ή άλλως θα προχωρήσουμε σε ορχιοκτομή και θα μας δείξει ιστολογική εξέταση. Νομίζω είναι περιττή η μαγνητική. Θα σας πω μισό λεπτάκι και θα σας ενημερώσω και επί του θέματος αυτού. Αν είναι περιττή ή όχι. Εγώ σας είπα ότι είμαι ικανοποιημένος από ένα σύγχρονο υπερηχογράφημα. Αλλά σε ορισμένες περιπτώσεις που θέλουμε να σταδιοποιήσουμε τον όγκο, εντάξει, που θέλει ο γιατρός να σταδιοποιήσει τον όγκο, είναι καλό να κάνουμε και ένα μαγνήτη για να δούμε την διήθηση της εινόδης κάψας. Επίσης, σε ορισμένες περιπτώσεις όπου λόγω κατασκευής της περιοχής του οσχαίου, του πέους και του βονικού πόρου, γιατί υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις που δυσκολευόμαστε κι εμείς. Έτσι λοιπόν, για αυτές τις περιπτώσεις χρειάζεται να δούμε την επέκταση της διήθησης εκείνης της περιοχής. Διότι μπορεί να κάνετε εσείς την ορχιεκτομή, να απολυνώσετε και να μην δείτε τίποτε τη διήθηση η οποία δεν φαίνεται με ορατό μάτι και η διήθηση να, στη συνέχεια να χρειαστεί μια δεύτερη επέμβαση να καθαρίσετε και τον σπερματικό τόνο κυρίως στο ενδοσχεϊκό και λίγο πιο πάνω στο υπεροσχεϊκό τμήμα. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν είναι καλό σε ορισμένες περιπτώσεις που εμείς δεν μπορούμε οι ίδιοι να κάνουμε τον υπέρηχο, να ζητήσουμε εμείς οι ίδιοι μια συμπληρωματική μέθοδος, γι' αυτό λέγεται συμπληρωματική μέθοδος, για να μας βοηθήσει. Έγιναν πολλές προσπάθειες να παίξουμε με τα σήματα, το σήμα δηλαδή του μαγνήτη, και να παίξουμε και με τον τρόπο εμπλουτισμού. Πάρα πολλές προσπάθειες. Και έχουν δημοσιευτεί πάρα πολλά papers πάνω σε αυτό το τομέα. Όμως, δεν καταλήξαμε πουθενά. Δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο χαρακτηριστικό. Αυτό το οποίο λίγο φαίνεται να είναι χαρακτηριστικό είναι αυτό που είπαμε και με τους περίγους. Δηλαδή τα διαφραγμάτια στο σεμίνωμα. Όμως μπορεί να έχουμε μεικτό όγκο, να έχουμε δηλαδή και σεμίνωμα, να έχουμε και ένα ευρικό καρκίνωμα. Για αυτές τις περιπτώσεις που εμείς τις πατήσαμε πολλές φορές και είπαμε είναι σεμίνωμα και βγήκε μεικτός όγκος, είναι καλό λοιπόν να κρατάμε μικρό καλάθι και να μείνουμε στο γεγονός ότι δεν μπορούμε να κάνουμε χαρακτηρισμό παίζοντας ιστολογικά με τα σήματα του μαγνήτη και με τον τρόπο εμπλουτισμού της βλάβης. Λοιπόν, ένας μεικτός όγκος δεξιού όρχιος, το βλέπετε τον όγκο. Είναι σωστό ένα κλινικό μήνυμα στους νέους ουρολόγους ότι μια ομοιογενής κατανομή σήματος στη μαγνητική ή στη μαγνητική κατευθύνει προς το σεμίνωμα. Θα σου πω. Όχι. Όχι. Θα σου πω τις απόψεις μου. Ένα άλλο σεμίνωμα, δέστε εδώ την πλήρη κατάληψη του όρχιος, έτσι, εδώ στις στεφανιές τομές, δεν έχει μείνει τίποτε. Εδώ βλέπετε πάλι ένα σεμίνωμα, έχει καταληφθεί, όπως βλέπετε, σχεδόν όλος ο όρχης, έχει υδροκύλι γύρω-γύρω και εδώ είναι η απάντηση σε αυτό που είπατε προηγουμένως, ότι ένα σεμίνωμα είναι πιο ομοιογενές. Θα έλεγα αυτές είναι τάσεις και ισχύουν ως τάσεις. Μια τάση δηλαδή, τα σεμινώματα να είναι πιο ομοιογενή, η μη σεμινωματώδης όγκη να είναι πιο ανομοιογενής. Είναι όμως μια διαπίστωση τάσης, όχι σημείου χαρακτηρισμού.
και πρέπει να το θεωρήσουμε σαν σημείο τάσης, όχι σημείο χαρακτηρισμού. Βλέπετε λοιπόν ένα σεμίνωμα πλήρως ανομοιογενές. Ένας ευρικός όγκος, έτσι, βλέπετε εδώ πόσο μικρός είναι, συγγνώμη, βλέπετε εδώ πόσο μικρός είναι και όμως είναι ανιχνεύσιμος με το μαγνήτη. Ένα περιστατικό μελέφαμα, βλέπει κάποιος όλο τον όρχη εδώ πέρα και δέστε την επέκταση πώς επεκτάθηκε, έχει διηθεί στην επιδημίδα και έχει επεκταθεί προς τον σπερματικό πόρο και στο σπερματικό τόνο, έχει γίνει πλήρης κατάληψη. Για αυτές τις περιπτώσεις που έχουμε αμφιβολία επέκτασης, ας κάνουμε μια συμπλωμα... οι ίδιοι εμείς οι γιατροί που κάνουμε το υπέρηχο, να συστήσουμε ένα μαγνήτη που σε στεφανιαίο επίπεδο και σε οβελιαίο επίπεδο, πάλι με την ΤΑΒ2, θα μας δείξει την ακριβή επέκταση της βλάβης, ώστε να γίνει, εκτός από την ορχιεκτομή, ένας τοπικός καθαρισμός καλός. Συμπληρωματικά, λοιπόν, η μαγνητική τομογραφία είναι μια συμπληρωματική μέθοδος σε αυτό που είπαμε προηγουμένως, όχι στην ανίχνευση, αλλά στο να συμπληρώσει τους συμπερίχους. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Χατζηχρήστο, προχωρούμε σε ερωτήσεις. Να κάνουμε λίγες ερωτήσεις. Ναι, ερωτήσεις στο Καπτοκρατήριο. Ήταν εξαιρετική η διάλεξή σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μοναδική ευκαιρία για τους νέους ουρολόγους. Ναι, παρακαλώ. Μια ερώτηση θα ήθελα να κάνω. Ναι. Ο ρόλος, ό,τι αφορά τον ρόλο του το ρόλο της μαγνητικής τομογραφίας στην διερεύνηση της κρυψορχίας κοιλιακής. Εμείς έχουμε απάντηση στα guidelines ότι gold standard είναι... Να απαντήσετε εσείς για να απαντήσω εγώ. Όχι, όχι. Δεν έχω ολοκληρώσει την ερώτηση αυτά. Ότι η λαπαροσκοπική διερεύνηση είναι gold standard. Αλλά επειδή αλλάζουν τα δεδομένα, ξέρω ότι έχετε πάρει καινούριο μηχάνημα μαγνήτη στο νοσοκομείο σας. Και ήθελα τη γνώμη σας για πιθανή, ας πούμε, κατά πόσο αποτελεί πιθανή, ας πούμε, αναλογική λύση. Έτσι. Όταν λέτε λαπαροσκοπική, εννοείται την ανίχνευση ενδοκοιλιακού... Ακριβώς, ακριβώς. Λοιπόν, οι περισσότεροι ενδοκοιλιακοί όρχες βρίσκονται σε σχέση επαφής με το έσω γονικό στόμα. Και με τον υπέρηχο είναι πολύ δύσκολο να κάνεις λάθος. Απλώς πρέπει να γνωρίζεις πώς γίνεται η διερεύνηση του έσω γονικού στομίου. Αυτό λοιπόν είναι κυρίαρχο σημείο στο να αποφύγουμε την λαπαροσκοπική διάγνωση της παρουσίας ενδοκοιλιακού όρχη. Πάμε τώρα στην περιοχή που περιλαμβάνει το όπιστο περιτόνιο μέχρι την αρχική καταβολή της γονάδος. Εκεί, όσες φορές προσπαθήσαμε και με το μαγνήτη και με τον αξονικό να διερευνήσουμε περιστατικό, πολύ δε μάλλον με τον υπέρηχο, λέγαμε άρες, μάρες, κουκουνάρες. Εγώ δηλαδή προσωπικά, όταν δεν έβρισκα τον κρυψορχικό όρχη στο έσω βονικό στόμιο, έκανα ένα υπέρηχο από πάνω κάτω και μετά το περιστατικό το έστελνα να το διερευνήσουν κάποιοι άλλοι, όχι όμως εγώ. Όσες φορές, επαναλαμβάνω, επιχείρησα να ψάξω τον όπιστο περιτονιακό χώρο για να βρω μικρό κρυψορχικό όρχη στο όπιστο περιτόνιο, εγώ απέτυχα. Και ο λόγος είναι ότι συνήθως αυτοί οι κρυψορχικοί όρχες που βρίσκονται στο όπιστο περιτόνιο δεν είναι αυτού καθ' αυτού όρχες, αλλά είναι ορχικά υπολείμματα. Και είναι δύσκολο να τα διαγνώσεις. Συνήθως γίνεται διερευνητική όταν χρειάζεται, αν χρειάζεται. Όσον αφορά όμως το έσω γονικό στόμιο, εμείς χρησιμοποιούμε πάντοτε τον υπέρηχο όταν έχουμε δυσκολίες, γιατί επαναλαμβάνω, ο σωματότυπος του κάθε παιδιού είναι τελείως διαφορετικός και δεν πρέπει όλα να τα βάζουμε σε ένα κανόνα, πρέπει να είμαστε απόλυτοι. Όταν όμως εμείς οι ίδιοι έχουμε πρόβλημα,
και δεν βλέπουμε τον ενδοκοιλιακό κρυψορχικό όρχη, εμείς οι ίδιοι πρέπει να αναγνωρίζουμε τη δυσκολία λόγω του σωματότυπου, λόγω της παρουσίας εντερικών ελλείκων, λόγω 1002 και να τον στέλνουμε να κάνει μαγνητική τομογραφία. Άρα τον στέλνετε ή όχι? Εμείς, ναι. Τον στέλνετε. Στις περιπτώσεις που δεν μπορούμε εμείς, λόγω του σωματότυπου, λόγω της παρουσίας εντερικών ελλείκων που δεν φεύγουν να σας αφήσουν να ξεχωρίσει το έσω γονικό στόλιο, εμείς το στέλνουμε για μαγνητική τομογραφία. Ναι. Στο οπισθοπεριτόνιο. Στο οπισθοπεριτόνιο, όσες φορές κάναμε μαγνητική τομογραφία τώρα και αξονική τομογραφία, αποτύχαμε. Ο λόγος είναι ότι σπάνια να είναι πλήρης όρχης εκεί και συνήθως είναι ορχικά υπολείμματα, τα οποία δυστυχώς δεν μπορούμε να τα ξεχωρίσουμε από τους μικρούς λεφαδένες που μονίμως υπάρχουν χρονίου τύπου, από μικρά αγκιάκια, από την Άζυγο και την Ημιάζυγο που βρίσκονται στην πορεία διόδου της γονάδος, καθόδου της γονάδος, και έχουμε μια μεγάλη δυσκολία. Ο γιατρός πίσω. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να απαντήσετε κάτι για τη διερεύνηση. Η αγκιογραφία έχει καλύτερη, είναι πιο εύκολη, έχει καλύτερο αποτέλεσμα ή θα προτιμήσετε αμέσως τη μαγνητική? Αγκιογραφία, τι είναι? Ναι, για να δούμε την αρχική αρτηρία, γι' αυτό, αν υπάρχει. Έχει καταργηθεί η αγκιογραφία για έλεγχο οποιοδήποτε βλάβη στον όρχη. Έχει καταργηθεί, δεν υπάρχει. Για τη διερεύνηση του κρυψόρχη. Ναι, κάνουμε άλλη αγκιογραφία. Είναι η λεγόμενη μαγνητική φλεβογραφία. Με το μαγνήτη. Καταλάβετε? Σας καταλαβαίνω. Καταργήθηκε δηλαδή πλήρως η αγκιογραφία και κάνουμε μαγνητική φλεβογραφία με τον μαγνήτη. Έχει καλύτερα αποτελέσματα για την χειρουργική διερεύνηση? Όπως θα δείτε στο βιβλίο, εμείς το έχουμε στους όρχες, οι οποίοι όμως δεν φαίνονται. Δηλαδή, έχουμε ένα κρυψορχικό όρχη, ο οποίος έχει υποστεί συστροφή και έχει υποστραφεί τελείως, έχει γίνει ινόδες κομβίο και δεν μπορούμε να το ανοιχνεύσουμε. Έχει όμως παραμείνει η φλεβική αγκίωση, το φλεβικό υπολοιπόμενο κλιματοειδές φλεβικό δίκτυο και αναζητούμε αυτό μέσω της μαγνητικής φλεβογραφίας και όχι της κλασικής αγκιογραφίας. Η κλασική με καθετριασμό καταργήθηκε. Εντάξει. Το 35% σύμφωνα με τις μελέτες από το Τσάρλοβιτς, Βιρτζίνια, Στιούαρ Χάουαρτς και Τέρι Τάρνερ των περιπτώσεων υψηλής κρυψορχίας συσχετίζεται με συστροφή κατά τη διάρκεια της τελευταίων εβδομάδων της ενδομήτριας ζωής. Οπότε το σχόλιο αυτό των υπολοιμάτων του όρχιος είναι πάρα πολύ ωραίο. Καθηγητής ο κ. Χατζηχρήστου, ερώτηση. Πάμε. Από το ακροατήριο, η συνάδελφος. Δύο ερωτήσεις ήθελα να κάνω και οι δύο αφορούν τη μικρολιθίαση. Ναι. Η μία, αναπτύξατε δύο μοντέλα κατανομής των μικρολίθων σε περίπτωση συνύπαρξης νεοπλάσματος. Ένα αποθητικού τύπου και ένα που εμπεριέχεται η μικρολιθίαση μέσα στο νεόπλασμα. Θα ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχει κάποια συσχέτιση με τους ιστολογικούς τύπους που θα μπορούσαν να εμφανίσουν το ένα ή το άλλο μοντέλο ή αν μπορεί ένας ιστολογικός τύπος να αναπτυχθεί και με τα δύο μοντέλα. Να απαντήσω το ένα. Προσπαθήσαμε να κάνουμε εμείς μια μελέτη για να δούμε αν το ένα μοντέλο αντιστοιχεί σε συγκεκριμένο ιστολογικό τύπο. Υπάρχει ένα minimum αριθμού εξετάσεων βάσει της στατιστικής που μπορεί να γίνει αποδεκτό. Αυτός είναι ο αριθμός 36. Εμείς δυστυχώς τα περιστατικά που έχουμε με νεοπλασία φτάνουν τα 11. Μικρολιθίαση και νεοπλασία. Και από τα 11 αυτά περιστατικά δεν μπορέσαμε να βγάλουμε άκρη σε αυτό που λέτε. Δηλαδή δεν έχει, καταλήξαμε ότι δεν έχει σχέση αν είναι σε μείνωμα ή αν είναι νευρικός όγκος κλπ. Και αν μου επιτρέπετε να κάνω άλλη μια ερώτηση σχετικά με τη μικρολιθίαση. Αν έχετε εμπειρία σε παιδιά, δηλαδή αν έχετε δει παιδιά με μικρολιθίαση και τι συστήνετε όσον αφορά την παρακολούθηση των παιδιών αυτών από την άποψη της απεικόνησης. Έχουμε δει και σε παιδιά. Και θα δείτε, αν πάρετε το βιβλίο, έχουμε ακόμα σε νεογέννητα. Σε νεογέννητα έχουμε μικρολιθίαση. Σε κρυψορχικούς όρχες που είναι ενδοκοιλιακοί, υπάρχουν 34 περιστατικά, τα έχω βάλει μέσα.
αλλά ισχύει και εδώ όσον αφορά την παρακολούθηση, αυτό που σας είπα. Μικρολιθίαση σκέτη χωρίς άλλον επιβαρυντικό παράγοντα ανάπτυξης συναπλασίας, υπάρχουν 10 απόψεις τελείως διαφορετικές. Νεοπλασία η οποία όμως συνδυάζεται με άλλους επιβαρυντικούς παράγοντες, ναι, θέλει άμεση παρακολούθηση και στενή. Άλλη ερώτηση από το ακροατήριο. Κύριε Χατζηχρήστο, κάποια ερώτηση. Στην τρίτη. Θα πούμε γιατί... Πόση ώρα θα πάρει, γιατί περιμένουν και οι επόμενοι ομιλητές να φτάσουν στις 10 η ώρα. Ό,τι θέλετε εσείς. Πόση ώρα περιμένουν. 3 δευτερόλεπτα. Θα πούμε το αντίθετο. Εντάξει, θα σταματήσουμε εδώ. Εντάξει. Ό,τι θέλουν να ρωτήσουν οι άλλοι, θα έξω θα είναι, ό,τι θέλουν να ρωτήσουν. Έχετε καμία γενικότερη ερώτηση πάνω σε αυτά, σε αυτό, είναι καλύτερα να εξαρτούμε ένα θέμα εντελώς παρά να απαντάμε στο διάλογο. Από την πρακτική σας τα λοιπά. Μία ερώτηση παρακολουθεί. Που έγινε όταν έξω, με ποια κριτήρια να διαλέξουμε υπέρηχο, να πούμε ένα πρακτικό, γιατί είναι όλοι οι νέοι ουρολόγοι που ποια κριτήρια, γιατί έχω 500 μάρκες, έρχονται διάφορες σου λένε ότι το δικό μου είναι το καλύτερο και φθηνότερο κτλ. Επειδή ξέρω ότι ο κύριος Τσιτουρίδης μπορεί να λύσει έναν υπέρηχο και να τον ξανακάνει, να τον ξαναβιδώσει και να τα αλλάξει όλα, να πάρουμε μια πρακτική συμβουλή. Ναι, λοιπόν. Τι της μέρας μας για τα παιδιά τα νέα είναι μεγάλη επένδυση. Η τεχνολογία της απεικόνησης των υπερήχων εκτός από το... Ακτός από τον κρίσταλο, ο οποίος πλέον δεν είναι κρίσταλος, αλλά γίνεται εκεί τη στιγμή με άνοδο-κάθοδο, εντάξει, δηλαδή το πιεζοηλεκτρικό φαινόμενο γίνεται, ο κρίσταλος γίνεται εκεί τη στιγμή, έχει λοιπόν σχέση με τον αριθμό των κρυστάλλων. Ένα δεδομένο είναι αυτό, ο αριθμός των κρυστάλλων. Ένα δεύτερο δεδομένο είναι το εξής, να έχει δύο software απεικόνησης. Τι εννοώ? Ορισμένοι υπέρηχοι έχουν ένα software απεικόνησης για την φαιόχρωμη σκάλα του άσπρου μαύρου. Η φαιόχρωμη σκάλα έχει 2.500 διαβαθμίσεις. Με καταλάβατε. Η έχρωμη σκάλα έχει τα χρώματα της ήριδος. Και όταν συνδυάζονται σημαίνουν κάτι. Σημαίνουν δηλαδή στροβιλότητες δωρή, που σας είπα, το κίτρινο. Πρέπει λοιπόν ένα καλό μηχάνημα να έχει δύο software απεικόνησης. Το ένα να είναι να αφορά την έχρωμη λειτουργία, το Doppler δηλαδή, το Power Doppler, και το άλλο software να αφορά την φαιόχρωμη σκάλα, όταν δηλαδή χρησιμοποιείς το απλό υπερηχογράφημα. Συνεπώς πρέπει να υπάρχουν δύο software στο μηχάνημα. Οι κρίσταλοι, να μην υπάρχουν κρίσταλοι, να υπάρχουν δηλαδή μόνο να γίνονται εκεί τη στιγμή, με άνοδο κάθοδο. Έτσι δεν φτύρεται ο κρίσταλος. Με καταλάβατε. Ποιοτικά δηλαδή θα αντέξει το μηχάνημα στο χρόνο. Και η πιστότητα του μηχανήματος στο spatial και στο contra resolution είναι, θα μείνει η ίδια σταθερή για πολύ καιρό. Ένα άλλο επίσης το οποίο πρέπει να σαν ουρολόγοι είναι το εξής. Ότι να έχετε μέσης εμβέλειας δέσμη. Δηλαδή, η σύγκληση της δέσμης να είναι σε μέσης απόστασης. Γιατί αυτό που θέλετε να δείτε είναι ο νεφρός, που από τα πλάγια είναι πολύ κοντά στην επιφάνεια, η ουροδόχος κύστη, που επίσης είναι πολύ κοντά στην επιφάνεια, και η όρχης, η οποία είναι επιφανειακό όργανο. Συνεπώς, δεν χρειάζεστε εσείς να έχει οι κεφαλές να έχουν μεγάλο εστιακό βάθος για να δείτε κάτι σε μεγάλο βάθος. Οι κεφαλές λοιπόν, ανεξαρτήτως αν είναι κοιλιάς, αν είναι linear για επιφανειακά όργανα, να έχουν την εστιακή τους δράση, που είναι, έχει την καλύτερη απεικόνηση, σε ένα μέσο βάθος. Όχι σε πολύ μεγάλο, μακρινή απόσταση. Για σας μιλάω τους ουρολόγους. Και επίσης για... Επειδή λένε άλλοι 11, εγώ έχω και 13 κτλ. Εμείς αυτό που κάνουμε είναι εκτός από τον όρχη επίσης, κάνουμε και τις συναγκώδεις αρτηρίες. Αυτές είναι οι πιο ψηλές δομές που κάνουμε. Αξίζει μέχρι πού να επενδύσει, γιατί ανεβαίνει και η τιμή όσο
Νομίζω ότι δεν χρειάζονται πολλές κεφαλές. Μία κεφαλή η οποία να, είναι, να κυμαίνεται από 7 MHz έως 11 MHz, να έχει δηλαδή διακύμανση, υπάρχουν στο εμπόριο αυτές οι κεφαλές με διακύμανση, σας βολεύει για, όλες τις επιφανειακές δομές. Δηλαδή, αν θέλετε να δείτε τις συνόδεις πλάκες στην περώνια, στα σωματόδια του σώματος του πλεύρους, του πλεύρους, να δείτε τη θρομβώσεις των σερακουδών σωμάτων, φαίνονται όλα εκπληκτικά. Και μία κεφαλή δεύτερη θα πάρετε, η οποία θα έχει λίγο μεγαλύτερο οριστιακό βάθος και δεν θα είναι linear, αλλά θα είναι convex, θα είναι δηλαδή κυρτή επιφάνεια για να ελέγχετε καλύτερα τους νεφρούς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα.